κάνω 30 και μετά τις 10 μου ρίχνει το μεσόωρο, δεν θέλω το χρόνο, μην καλύψε και κυρίες και τα λοιπά. Μίλησα και εγώ με τον Αντένα, εκτός από το ρεπορτάζ του και λέω, πιστεύω ότι λέω μου να κάνω την απορία και πραγματικά ήταν απορία όλων μας, γιατί δεν με ρωτήσαμε. Έχει δίκιο μου, δεν το έχουμε σκεφτεί αυτό και πρέπει να δούμε, γιατί αν όντως κάτι από όλα δεν τραβάει, τι να θέλει ο άλλος να τον παρατήρει. Δεν έχει σκεφτεί ο Αντένα που θέλει να κάνει ακριβώς ενιαία ζώνη σε αυτό και τους έκανε όλους και άλλαξε ο Άλφα, άλλαξε το τοπίο όλο από τον Αντένα. Και δεν το έχει σκεφτεί. Εκτός κι αν μου είπαν θέμα και δεν έχουν αποφασίσει. Εκτός κι αν δεν έχουν αποφασίσει, περιμένουν να δουν. Αν τυχεί η περισσότερη ώρα αυτής της ιταλοδρομίας του 7-1 πηγαίνει καλά, να ανεβάζει τον γενικό μεσόωρο. Αν το 7-10 μόνο του πάει πολύ καλά, ίσως να το διαχωρίσουμε. Δηλαδή, θέλω να το λύσουμε μια ιδέα τύπου μετά, όπως είπε πριν ο κύριος